Παρακαλώ, το λόγο έχει τώρα ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, κύριος Αστέριος Ροντούλης. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Εν πρώτης, κύριε Ευθυμίου, να σας ευχηθώ κάθε επιτυχία στην προσπάθεια τη νέα που κάνετε και να σας διαβεβαιώσω ότι έχετε την αμέριστη στήριξη του Λαϊκού Ορθοδόξου Συναγερμού και του Προέδρου του κυρίου Καρατζαφέρη. Κυρία Υπουργέ, μας αδικήσατε. Μου είστε ιδιαίτερος συμπαθής, αλλά με την τοποθέτησή σας νομίζω ότι έχετε αδικήσει το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Πρώτον, θα ανέμενα από σας να συνομολογήσετε ότι είμαστε το μοναδικό κόμμα στη Βουλή των Ελλήνων που για δεύτερη φορά φέρνουμε προς συζήτηση το υπαρίθμο ένα εθνικό ζήτημα που αντιμετωπίζει η χώρα. Γιατί για μας το μέγιστο ζήτημα δεν είναι η οικονομία. Δεν είναι τα ανοιχτά μέτωπα της εξωτερικής πολιτικής, όπως ευλόγως θα μπορούσε κάποιος να υποθέσει. Για μας το υπαρίθμε ένα ζήτημα, γιατί είναι θέμα επιβίωσης του ελληνισμού, είναι το οξύτατο δημογραφικό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε και για το οποίο κάνουμε πορίσματα επί πορισμάτων, επιτροπές επί επιτροπών που βγάζουν τα πορίσματα αυτά και όταν φτάνουμε στο σκέλος της υλοποίησης υπολοιπόμεθα πάρα πολύ των προσδοκιών που εμείς οι ίδιοι έχουμε πυροδοτήσει. Είπατε στην ομιλία σας ότι το ΠΑΣΟΚ ήταν το κόμμα που έστησε, προσπάθησε τέλος πάντων να στήσει ένα κοινωνικό κράτος. Εγώ να το κάνω δεκτό αυτό που λέτε. Όμως πρέπει να παραδεχτείτε ότι αυτό το κοινωνικό κράτος που προσπαθήσατε να στήσετε, πρώτον στήθηκε με δανεικά, άρα στηρίζεται σε πύληνα πόδια, και δεύτερον και το κυριότερον, και λυπάμαι που το λέω, μπορεί εσείς να πήγατε να το στήσετε, ενώ ως ΠΑΣΟΚ, και τώρα είστε εσείς εκείνοι που θα το κατεδαφίσετε. Τώρα, εγώ θα πω ενώπιον της Βουλής τι έλεγε ο κύριος Παπανδρέου, ο αξιότιμος πρωθυπουργός της χώρας, στις 1 Νοεμβρίου του 2009. Ένα μήνα δηλαδή μετά τη νίκη του ΠΑΣΟΚ στις εκλογές του περασμένου Οκτωβρίου. Έλεγε λοιπόν σε ένα μήνυμά του, σε ένα χαιρετιστήριο μήνυμα που απίφθινε ενώπιον της Ανώτατης Συνομοσπονδίας Πολυτέκνων Ελλάδος, της ΑΣΠΕ. Δεν θα σας το διαβάσω όλο, το έχω εδώ μπροστά μου, όποιος θέλει μπορώ να το ενεχειρίσω. Θα σας πω μόνο το τελευταίο μέρος του μηνύματος, που είναι και το συμπέρασμα το ουσιώδες. Λέει λοιπόν ο κύριος Πρωθυπουργός, σας διαβεβαιώνω ότι οι προσπάθειές σας για συνεχή βελτίωση των συνθήκων διαβίωσης και ποιότητα ζωής της πολύτεκνης οικογένειας με βρίσκουν στο πλευρό σας αρρωγό και συμπαραστάτη. Και ενώ τα έλεγε αυτά ο κύριος Παπανδρέου, πρώτον, οι πολύτεκνοι διαπιστώνουν ότι έχουν υποστεί μια δραματική συρρήκνωση του εισοδήματός τους, του βιωτικού τους επίπεδου, με μία σειρά νομοσχεδίων που έχει κατεβάσει μέχρι σήμερα το ΠΑΣΟΚ. Και η επίθεση αυτή γίνεται, κυρία Υπουργέ, συγκρατήστε αυτό που θα πω, μολονότι υπάρχει συνταγματική πρόνοια, το άρθρο 21 παράγραφος 2 του συντάγματος, όπου με ενάργεια δηλώνεται ότι θα πρέπει το κράτος να προστατεύει και να δείχνει μια ιδιάζουσα μέρημνα και φροντίδα για την πολύτεκνη οικογένεια, και μολονότι επίσης το Σύνταγμα στο άρθρο 21 παράγραφος 5 προβλέπει ότι θα πρέπει να
δομήσει η ελληνική πολιτεία ένα ευρύ δίκτυο προστασίας εν γέννη για την οικογένεια την ελληνική και να λάβει ουσιώδη μέτρα δημογραφικής στόχευσης. Άρα λοιπόν κατά αυτόν τον τρόπο βλέπουμε να ενεργείται και αντισυνταγματικά. Βεβαίως γιατί γίνεται αυτό. Καταλάβουμε από την ομιλία σας πάρα πολλά πράγματα. Αυτό γίνεται γιατί το ΠΑΣΟΚ έχει κάνει μια στρατηγική επιλογή. Η στρατηγική του επιλογή είναι η εξής. Το δημογραφικό πρόβλημα της χώρας το κατανοώ, το βλέπω, αλλά δεν προσπαθώ να το αντιμετωπίσω ενισχύοντας τις γεννήσεις του γηγενούς ελληνικού πληθυσμού, του ναντίον. Προσπαθώ να το αντιμετωπίσω με μια αθρώα εισαγωγή λαθρομεταναστών, τους οποίους και στη συνέχεια ελληνοποιώ. Αυτή είναι μια στρατηγική επιλογή που έχετε κάνει. Και θα πρέπει να την κρίνει ο ελληνικός λαός στις επόμενες εκλογές, είτε πρόκειται για τις εκλογές τοπικής αυτοδιοίκησης, είτε οψέποτε γίνουν οι εθνικές εκλογές, γιατί πλέον δεν θα έχει λάβει υπόψη μόνο έπεα πτερόεντα που λέγονται από τα προεκλογικά μπαλκόνια, αλλά θα έχει υποστεί στο πετσί του την πολιτική ΠΑΣΟΚ. Και πότε, σε ποια χρονική στιγμή και συγκυρία δείχνεται αυτή την αναλγησία, κυρία Υπουργέ, έναντι των προβλημάτων της ελληνικής οικογένειας? Βλέπετε, εγώ δεν λέω τρίτεκνη, πολύτεκνη κλπ. Μιλάω για την ελληνική οικογένεια. Τώρα, εάν οι αιμοδότες, οι ουσιαστικοί του ελληνικού έθνους είναι οι τρίτεκνοι, οι πολύτεκνοι, οι πολυμελείς οικογένειες, αυτό νομίζω είναι αυτονόητο και δεν μπορούμε να το λέμε συνέχεια. Πότε λοιπόν εκδιπλώνεται αυτή η επίθεση του ΠΑΣΟΚ στην ποιότητα ζωής της ελληνικής οικογένειας? Όταν έχουμε μία συγκυρία οικονομική, κύριε Υπουργέ, μία ύφεση προϊούσα που θα πλήξει έτι περαιτέρω τον ήδη χαμηλό δείκτη γεννητικότητας που εμφανίζει η Ελλάδα. Ξέρετε ότι έγιναν κάποιες έρευνες και ρωτήθηκαν νέοι άνθρωποι εάν είναι πρόθυμοι να τεκνοποιήσουν. Το 53,9% των νέων ζευγαριών δήλωσε ότι λόγω της υφησιακής έντονης διαδικασίας στην οποία έχουμε εισέλθει δεν έχουν τη βούληση, δεν έχουν την πρόθεση να τεκνοποιήσουν. Άρα λοιπόν τη στιγμή αυτή, την κρίσιμη στιγμή που εσείς θα πρέπει να βάλετε προτεραιότητες, γιατί όπως είπατε, αν υπάρχει πολιτική βούληση, όλα τα ζητήματα επιλύονται αρκεί να επιδειχθεί η αρμόζουσα πολιτική βούληση. Σε μια τέτοια λοιπόν δύσκολη στιγμή που θα έπρεπε να βγει μπροστά η κυβέρνηση και να πει τρία πράγματα θέτω σε προτεραιότητα. Την παιδεία, το είπε ο Πρωθυπουργός, την υγεία, το είπε ο Πρωθυπουργός και την άμβληση, εγώ δεν λέω επίλυση, την άμβληση του δημογραφικού προβλήματος της χώρας. Γιατί έλεος, καλά είναι όλα, αλλά πρέπει να υπάρξουν και Έλληνες για να υπάρξει Ελλάδα. Να φτιάξουμε την οικονομία, να τη φτιάξουμε. Αλλά δεν θα τη φτιάξω μόνο για τον Αχμέτ και τον Μαχμούτ, πρέπει να τη φτιάξω και για τον Έλληνα. Ο Έλληνας όμως αρχίζει ως έθνος να συρρυκνώνεται σε σημείο που το 2030, το 2040, σε μια γενιά δηλαδή από τώρα, θα υποστούμε έναν ισχυρό πληθυσμιακό κλειδονισμό που θα μας οδηγήσει στα όρια του αφανισμού. Και πότε άλλοτε εσείς ακολουθείτε αυτή την πολιτική που ακολουθείτε? Όταν γύρω μας σκάνε πληθυσμιακές βόμβες. Σας είπε ο αξιότιμος αντιπρόεδρος της Βουλής του Λαϊκού Ορθοδόξου Συναγερμού, ο κύριος Βαΐτσης, ότι η Τουρκία το 2030 θα φτάσει 100 εκατομμύρια. Η Αλβανία, η γειτονική, 16 εκατομμύρια. Σκάνε γύρω μας λοιπόν πληθυσμιακές βόμβες, εμείς είμαστε στο κέντρο αυτών των εκρήξεων και απαθείς παρακολουθούμε τα τεκτενόμενα. Αυτό, κυρία Υπουργέ, θα μου επιτρέψετε να πω ότι δεν είναι πολιτική εθνικών προτεραιοτήτων.
Γιατί κοιτάξτε να δείτε. Ο κύριος Παπανδρέου έλεγε και προεκλογικά χρήματα υπάρχουν. Βέβαια στη συνέχεια είδαμε διάφορα άλλα πράγματα, αναιρέθηκαν πάρα πολλά, αλλά τουλάχιστον θα έπρεπε να τηρεί το εξής. Χρήματα υπάρχουν και πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε κατά προτεραιότητα σε συγκεκριμένους τομείς. Ένας εκ των τομέων αυτών, ο κυριότερος, ο ύψιστος, ο μείζων, ο μέγιστος, είναι η άμβληση του δημογραφικού προβλήματος της χώρας. Δεν το πράξατε αυτό. Άρα λοιπόν...